Στο προηγούμενο επεισόδιο. Είμαι ο Λέχτερ και θα ελέγχω αυτό το σώμα για την υπόλοιπη μονομαχία. Ετοιμαστείτε, παιδιά. Δεν το πιστεύω πως και οι 5 μεγάλοι είναι στο σώμα του Τρίσταν. Αυτοί οι τύποι με μοιράζονται, λες και είμαι ακίνητο της εταιρείας. Η πόντη ζωή σου είναι απροστάτευτη. Σκοτεινή μαγισσομούλα κατευθείαν επίθεση. Έφτασε η στιγμή να θερήσω τους καρπούς της μαγικής μου κάρτας. Τώρα μπορεί να καλέσει όποιο τέρας θέλει. Στα χέρια μου κρατώ το πιο ισχυρό πλάσμα των 5 μεγάλων. Δεν φαίνεται καλό αυτό, παιδιά. Είναι ώρα να κάνω ό,τι δεν έκαναν οι συνέτεροι μου. Να σας νικήσω για να δραπετεύσουμε όλοι. Ούτε που φαντάζεστε ποιο τέρας παραμονεύει στις κάρτες μου. Για πες μου. Θα το ανακαλύψεις. Είμαι έτοιμος να το καλέσω. Χάρη στο βωμό της ομίχλης θα πάρω στο χέρι μου όποια μαγική κάρτα τελετής θέλω και διαλέγω αυτή. Την τελετή αναγέννησης του δράκου. Μου επιτρέπει να καλέσω τον παντοδύναμο πεντακέφαλο δράκο. Δεν είναι αλήθεια. Πολύ σωστά. Πρέπει επίσης να έχω 5 τέρατα, καθένα με διαφορετικές ιδιότητες. Ίσως μου ξεφεύγει κάτι, αλλά βλέπω μόνο ένα τέρα στη μεριά σου. Σωστά. Σου ξεφεύγει κάτι, κύριε Βέλερ. Ο Τζίνζο δεν είναι ο μόνος αρχηγός των καρτών μου. Θυμάσαι? Τι εννοείς με αυτό, Λέχτερ? Οι υπόλοιποι 5 μεγάλοι Ακριβώς. μετράνε και τα δικά τους τέρατα. Γιατί και τα 5 καθάρματα χρησιμοποιούν το σώμα του Τρίσταν. Και έχει ο καθένας του το δικό του αρχηγό καρτών, σωστά? Ναι, αλλά αυτό δεν είναι καθόλου δίκαιο. Οτιδήποτε για να νικήσουν. Ποιος είπε ότι ήταν δίκαιοι? 5 αρχηγοί καρτών. Ελάτε. Σας καλώ στην αρένα. Πρώτα ο ανίκητος Τζίνζο. Μετά καλώ τον πανίσχυρο πολεμιστή της βαθιάς θάλασσας. Ακολουθεί ο εφιαλτικός πιγκουίνος. Μετά καλώ το δικαστή στο εδόλιο. Και τέλος καλώ το τι. Τώρα ακούστε με, αρχηγοί των καρτών μου. Σας διατάζω να ενωθείτε για να δημιουργήσετε ένα πλάσμα με απαράμιλη δύναμη. Ορίστε, το απόλυτο τέρας μου, ο πεντακέφαλος δράκος. Το έχουμε αντιμετωπίσει ξανά. Το ξέρω, πώς να το ξεχάσω. Ήταν η τελευταία φορά που αντιμετωπίσαμε τους απαντεώνες. Αυτός ο δράκος εξαφάνισε το τέρας μου και εμένα μαζί. Γιουγί, αντίο. Τζόι, όχι! Δεν μπορείς να μας αφήσεις. Τζόι, μας άφησε. Ας ελπίσουμε ότι είμαι πιο τυχερός από την τελευταία φορά. Το καλό είναι ότι ο δράκος του Λέχτερ δεν μπορεί να επιτεθεί μέχρι τον επόμενο γύρο. Τότε έχουμε ένα γύρο να το σταματήσουμε. Μια στιγμή, ξέχασα μέσος μόλις. Όχι! Ακού, Λέχτερ, έχουμε πολλά τέρατα ακόμα. Και είναι η σειρά μας. Πρέπει να ξέρετε κάτι ακόμα. Είναι άτρωτο σε όλες σχεδόν τις επιθέσεις. Δεν καταστρέφεται από φωτιά, γη, αέρα ή σκοτάδι. Όχι! Μένει μόνο ένας τύπος τεράτων. Τα πλάσματα του φωτός. Μου φαίνεται πως οι πιθανότητες να σώσετε τον Τρίσταν λιγόστεψαν κι άλλο. Και νομίζω πως όλοι ξέρετε τι σημαίνει αυτό. 4 από εσάς σε λίγο θα έρθετε μαζί μου, σαν μέρος της τελευταίας εξαγοράς εταιρείας των 5 μεγάλων. Και για να βεβαιωθώ ότι κανείς δεν θα χαλάσει το σχέδιό μας, ρίχνω αυτή την κάρτα ανάποδα. Καλή τύχη, κύριοι. Χρησιμοποιήστε τον τελευταίο γύρο σας συνετά. Τι να κάνω?
Έχει 5.000 πόντους επίθεσης και μόνο ένας τύπος τεράτων μπορεί να τον νικήσει. Καμιά ιδέα, Γιούγκι? Μπορούμε να νικήσουμε, Τζόι. Εμπιστέψου τον αρχηγό των καρτών σου. Τον αρχηγό των καρτών μου. Ο φλογισμένος ξυφομάχος ήταν δίπλα μου στην τελευταία μονομαχία και μου οδήγησε στη νίκη. Ξεκινάμε! Έλα! Περίμενα μια κάρτα τέρατος. Ωραία! Ποτέ δεν θα νικήσεις εμένα και το φίλο μου, κατάλαβες, Λέκτερ? Πρώτα ρίχνω τις 3 κάρτες ανάποδα. Ξυφομάχε, είναι η σειρά σου τώρα. Καλώ τον αρχηγό των καρτών μου στην αρένα. Εντάξει, Γιούκι, είναι ρίσκο, αλλά ξέρω ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε. Τέλος από μένα. Καλή δουλειά, Τζόι. Ξέρω τι πρέπει να κάνω. Ελπίζω μόνο να πετύχει. Είναι η σειρά μου, λοιπόν. Ίσως το χρειαστώ αυτό σε λίγο. Τώρα καλώ τον αρχηγό των καρτών μου στην αρένα. Τον σκοτεινό μάγο. Ο Γιούγκι και ο Τζόι κάλεσαν τους αρχηγούς των καρτών τους στην αρένα. Δεν είναι επικίνδυνο? Αν αυτά τα τέρατα καταστραφούν, τότε έχασαν. Ναι, αλλά αφού δεν έχουν άλλα τέρατα, ο πεντακέφαλος δράκος θα τους έκανε κομμάτια έτσι κι αλλιώς. Το κάνετε υπερβολικά εύκολο. Οι αρχηγοί καρτών σας δεν μπορούν να αγγίξουν τον δράκο μου. Και το καλύτερο είναι πως μόλις τους καταστρέψω θα χάσετε. Και τα σώματά σας θα γίνουν δικά μας. Κάνε κουράγιο. Σε υποστηρίζω. Η μονομαχία δεν τέλειωσε, Λέκτερ. Και αυτή είναι η κίνησή μας. Θα σου δείξουμε τι μπορεί να κάνει η ομαδική δουλειά. Πολύ συγκινητικό, αλλά νομίζω πως 5 κεφάλια είναι πολύ καλύτερα από 2. Πώς σκοπεύετε να νικήσετε το δράκο μας? Με τον ίδιο τρόπο που το κάναμε και την πρώτη φορά. Δεν μπορείτε. Δεν θα πετύχει τώρα. Την τελευταία φορά καλέσατε το στρατιώτη κυρίαρχο του δράκου. Ναι, δεν μπορείτε να παίξετε τον κυριαρχό του δράκου. Δεν έχετε τις κάρτες που χρειάζονται για να τον καλέσετε στην αρένα. Ναι, αλλά μπορώ να καλέσω ένα τέρας με την ίδια δύναμη, ενώνοντας τους 2 αρχηγούς των καρτών μας για να σχηματίσουν τον υπότι της σκοτεινής λάμψης. Κοιτάξτε καλά. Αυτό είναι το τέρας που θα φέρει την καταστροφή σας, 5 μεγάλοι, και θα μας επιστρέψει τον Τρίσταν. Προκαλείς το δράκο μας με αυτό? Ναι, ο υπότης της σκοτεινής λάμψης είναι συνδυασμός των αρχηγών των καρτών μας. Όπως ο δράκος είναι συνδυασμός δικό σας, ο Τζόι και εγώ εμπιστευόμαστε τους δικούς μας αρχηγούς. Ανόητε, το νέο τέρας σας είναι πλάσμα του σκοταδιού. Και ο πεντακέφαλος δράκος μας μπορεί να νικηθεί μόνο από πλάσματα του φωτός. Αυτό θα το δούμε. Ναι, θα το δούμε. Το τέρας του Γιούγκι είναι πολύ πιο αδύναμο από το δράκο τους. Αν επιτεθεί, θα χαθεί. Και είναι ο αρχηγός των καρτών τους. Αν καταστραφεί, χάνουν τη μονομαχία. Πω, ελπίζω ο Γιούγκι να ξέρει τι κάνει. Αυτή η κίνηση είναι η τελευταία μας ελπίδα. Υπότι της σκοτεινής λάμψης, ετοιμάσου για επίθεση. Ο στόχος σου είναι ο πεντακέφαλος δράκος. Εξόντωσέ τον! Έλα, δράκε μου! Τι συμβαίνει? Πώς μπορεί να είστε ακόμα εκεί? Είμαστε άθικτοι, χάρη στην ειδική ικανότητα του υπότι της σκοτεινής λάμψης. Πρώτα εμποδίζει να χάσω πόντους ζωής όταν καταστρέφομαι. Όμως δεν είναι το μόνο που κάνει, Λέκτερ. Οι αρχηγοί καρτών μας εξαφανίστηκαν. Αλλά πρόσεξε ότι ο Τζόι και εγώ είμαστε ακόμα εδώ. Όχι! Φοβάμαι πως ναι. Χάρη στη δεύτερη ικανότητα του υπότι της σκοτεινής λάμψης. Όποτε καταστρέφεται αυτή η κάρτα, καλείται στη θέση της ο υπότης του αντικατοπτρισμού. Αυτός είναι ο νέος αρχηγός των καρτών σας? Καλή προσπάθεια, Γιούγκι. Όμως και αυτός ο υπότης είναι πολύ αδύναμος. Γιατί λοιπόν να μπει στον κόπο να τον φέρει στην αρένα? Εκτός αν και αυτός ο υπότης έχει ειδική ικανότητα. Αρχίζεις να καταλαβαίνεις, Λέκτερ. Τώρα υπότι του αντικατοπτρισμού, επίθεση στο δράκο του. Μπορεί να φαίνεται αδύναμος, όμως βλέπεις τα φαινόμενα απατούν, Λέκτερ. Γι' αυτό κοίτα προσεκτικά τώρα. Η ειδική ικανότητα του υπότι του αντικατοπτρισμού θα σφραγίσει τη νίκη μας. Βλέπεις, μπορεί να απορροφήσει όλους τους πόντους επίθεσης του αντίπαλου τέρατος. Αυτό του δίνει 5.000 πόντους επίθεσης επιπλέον. Τι? Όχι!
Τώρα είναι πιο δυνατός από το δράκο μας. Και πρέπει να ξέρεις και κάτι ακόμα. Ο υπότης του αντικατοπτρισμού είναι πλάσμα του φωτός. Και ξέρεις τι σημαίνει αυτό, Λέχτερ? Ο δράκος σου θα εξοντωθεί. Και μόλις εξαφανιστεί, η μονομαχία θα τελειώσει. Ο αρχηγός των καρτών σου θα χαθεί. Βλέπεις, Λέχτερ, χάθηκε! Κι αφού ο υπότης μου έχει 7.800 πόντους, οι πόντοι ζωής σου εξαφανίστηκαν. Η μονομαχία τέλειωσε. Παράξενο, δεν νιώθω ηττημένος. Α, όχι. Οι πόντοι ζωής σου δεν έπεσαν στο 0. Αυτή η επίθεση έπρεπε να τους εξαφανίσει. Εξήγησέ μας, γλυροκαρίδι. Ξεχάσατε την ανάποδη κάρτα που έριξα. Τη λένε συμφωνία με το σκοτεινό άρχοντα. Τι? Έπρεπε να το περιμένω. Λοιπόν, αυτή η κάρτα εμπόδισε να πάθω ζημιά, καθώς ο υπότης σου κατέστρεφε το δράκο μου. Χρειάστηκε μόνο να δώσω τους μισούς πόντους ζωής μου. Μια επιχειρηματική απόφαση που άξιζε τον κόπο, δεν συμφωνείτε? Όμως και πάλι έπρεπε να χάσεις, γιατί έχασες τον αρχηγό των καρτών σου. Αυτό θα γινόταν αν δεν υπήρχε η δεύτερη ικανότητα της κάρτας σκοτεινός άρχοντας, κύριε Γουέλερ. Καλεί το μανιασμένο δράκο σαν αρχηγό των καρτών του. Φαίνεται πως το μεγάλο σχέδιό σας δεν έπιασε. Γιουγκί, τι έπαθε ο υπότης μας? Εξαφανίστηκε. Ο υπότης του αντικατοπτρισμού μένει στο παιχνίδι μόνο για μια επίθεση, Τζόι. Μετά χωρίζεται στα δύο αρχικά τέρατα που χρησιμοποιήθηκαν για να το καλέσουμε. Φίλε μου, τώρα δεν υπάρχει τρόπος να σταματήσουν το δράκο των 5 μεγάλων. Αυτός ο μαντράχαλος είναι πολύ πιο δυνατός από τους αρχηγούς των καρτών μας. Και όταν χαθούν οι αρχηγοί καρτών, θα χαθούν κι αυτοί. Όχι, δεν μπορεί. Μην τους αφήσετε να καταστρέψουν τους αρχηγούς των καρτών σας. Μη φοβάσαι, Σερενιτή. Γιατί ο γύρος του Γιούγκι δεν τελείωσε ακόμα. Μπορείς να το κάνεις, Γιούγκι. Εντάξει, Λέχτερ. Ενεργοποιώ το μαγικό καπέλο. Λοιπόν, πρέπει να βρεις τον αρχηγό των καρτών μου για να το καταστρέψεις. Και μετά ενεργοποιώ την ειδική ικανότητα του αρχηγού των καρτών μου. Δίνω 1000 πόντους ζωής που επιτρέπει στο σκοτεινό μου μάχο να διπλασιάσει το αποτέλεσμα κάθε μαγικής κάρτας στην αρένα. Και διαλέγω τώρα το μαγικό καπέλο που κρύβει και τον αρχηγό καρτών του Τζόι. Ευχαριστώ, Γιούγκι. Τώρα ας ελπίσουμε πως αυτή η τύπη δεν είναι καλή στο κρυφτό. Θα δούμε. Τα υπόλοιπα θα τα φροντίσει η μοίρα. Ας ελπίσουμε για το καλύτερο. Δεν ανησυχώ πολύ. Έχεις μια πιθανότητα στις 4. Πρέπει να διαφωνήσω, κύριε Γουέλερ. Κάνεις ένα μικρό λάθος. Έχω περισσότερες πιθανότητες. Και τώρα είναι η ώρα. Σειρά μου. Να κρατήσω αυτό. Λοιπόν, πού ήμασταν? Α, ναι, το κόλπο με τα καπέλα. Καλή προσπάθεια. Αλλά αφού ο νέος μου δράκος μπορεί να επιτεθεί σε 4 τέρατα ταυτόχρονα, τα καπέλα σας δεν θα πετύχουν. Αυτό σημαίνει πως δεν πρέπει να στοχίσει. Ένας από εμάς θα χάσει. Έκρυψε κάθε τέρα σε 4 καπέλα και ο δράκος του μπορεί να επιτεθεί σε 4 καπέλα ταυτόχρονα. Τώρα κατάλαβα. Είναι σίγουρος ότι θα χτυπήσει το στόχο. Ώστε αυτό ήταν. Έτσι φοβάμαι. Ο ένας μας θα χάσει τον αρχηγό των καρτών του. Ναι, δεν νομίζω. Ίσως ο Τζόι έχει μια ιδέα. Ίσως έχει χάσει τα λογικά του. Ετοιμάσου να τα χάσεις όλα, Γουέλερ. Μια στιγμή. Νομίζω πως θα σημαδέψω το Γιούγκι πρώτα. Επίθεση, μανιασμένε δράκε! Είναι αγένεια αναφορά καπέλα στο χώρο εργασίας. Γι' αυτό κατάστρεψε και τα 4 καπέλα του Γιούγκι μαζί με τον αρχηγό των καρτών του. Έκανα ό,τι μπορούσα, Τρίσταν. Μην εγκαταλείπεις, Γιούγκι. Είναι η σειρά μου να σε σώσω. Λογισμένα ξυφομάχε, προστάτεψε το Γιούγκι με τη ζωή σου. Όχι! Τι κάνεις, Τζόι? Αν καταστραφεί ο αρχηγός των καρτών του θα χάσει. Σταμάτα, Τζόι. Τώρα εξαφανίστηκαν και οι 2 αρχηγοί καρτών σας. Όχι. Κέρδισα τη μονομαχία. Είσαι εκεί, Τζόι? Είναι ο Τζόι. Και είναι καλά. Μα πώς? Ο σκοτεινός μάγος επέζησε. Το
Το ίδιο και ο φλογισμένος ξυπομάχος. Κλέφτες, πώς μπορεί να στέκονται οι αρχηγοί των καρτών σας? Ρίξε μια ματιά, Λέκτερ. Χρησιμοποίησα την πιστή μου κάρτα παγίδα σημαίνει $1. Εξηγήσου. Εντάξει. Πρώτα έσωσα το σκοτεινό μάγο του Γιούγκι βάζοντας το φλογισμένο ξυφομάχο να δεχτεί την επίθεσή του. Και μετά ενεργοποιήθηκε η κάρτα παγίδα μου και έσωσε τον ξυφομάχο μου. Αυτή η κάρτα σώζει μόνο τα αδύναμα τέρατα. Φυσικά! Ο Τζόι αποδυνάμωσε τον ξυφομάχο του όταν χρησιμοποίησα την ειδική του ικανότητα για να δυναμώσει τον πολεμιστή πύραυλο. Όταν επιτέθηκε ο δράκος του Λέκτερ, η κάρτα παγίδα ασημένιο $1 έσωσε τον ήδη αδύναμο ξυφομάχο. Ήταν εξαίρετη και κίνηση, Τζόι. Κατάφερες να μας σώσεις και τους δύο. Το ίδιο έκανες και εσύ, φίλε. Λοιπόν, πώς σου φάνηκε αυτό? Κοίτα, μικρέ, δεν τέλειωσα ακόμα μαζί σας. Ούτε και ο δράκος μου. Γι' αυτό ετοιμαστείτε να χάσετε τα σώματά σας. Ο δράκος μου αποδυναμώνεται σε κάθε γύρο. Τζόι, το είδες αυτό? Και βέβαια, ο δράκος του έχασε πόντους επίθεσης πάνω στην ώρα για το γύρο μου. Κοίτα αυτή την κίνηση, Λέκτερ. Γυρίζω την ανάποδη κάρτα μου. Τον τίτλο του υπότι. Τώρα θα προσθέσω αυτή τη μαγική κάρτα στον αρχηγό καρτών του Γιούγκι. Μεταμορφώνει το σκοτεινό δράκο σε σκοτεινό μάγο υπότι. Και χάρη στην ειδική ικανότητα του αρχηγού των καρτών μου, μεταφέρω τους περισσότερους πόντους επίθεσης στο Γιούγκι. Και αφού αυτό γίνεται μόνο για πολεμιστές, έπρεπε να μετατρέψω πρώτα το σκοτεινό του μάγο. 3.200 πόντοι επίθεσης τον έκανε δυνατότερο από το μανιασμένο δράκο. Αυτό πρέπει να πετύχει. Λοιπόν, η τιμή σε σένα, Γιούγκι. Ευχαρίστως, Τζόι. Τελειώνω το γύρο μου. Είμαστε σπουδαία ομάδα, Τζόι. Εσύ και εγώ μαζί θα γκρεμίσουμε τους 5 μεγάλους. Απαιτώ εξηγήσεις, Τζόνσον. Είπες ότι ο Γουέλερ θα αποδυνάμωνε το Γιούγκι, ενώ αντιθέτως είναι ο λόγος που πέρασαν μπροστά. Μην κοιτάσετε εμένα. Είστε χαμένοι! Σειρά μου! Και τώρα! Σκοτεινέ μάχια υπότι! Επίθεση στον μανιασμένο δράκο με το σπαθί σκοτεινής μαγείας! Έχοντας τη δύναμη των δύο αρχηγών των καρτών μας, ο υπότης μας είναι ανίκητος! Ο αρχηγός των καρτών σας χάθηκε για πάντα! Αυτό σημαίνει πως εσείς οι 5 χάνετε αυτόματα τη μονομαχία. Τώρα επιστρέψτε το σώμα του Τρίσταν όπως υποσχεθήκατε και γυρίστε στο Νόα. Σας βαρεθήκαμε. Ο Γιούγκι και ο Τζόι νίκησαν τα 5 καθάρματα. Το ήξερα. Μπράβο, παιδιά. Τρίσταν, νομίζω πως οι μέρες που έκανες τη μαϊμού τελείωσαν. Ναι, κρίμα που δεν μπορώ να πω το ίδιο και για σένα, Ντιούκ. Νομίζω ότι ήρθε ο καιρός να επιστρέψετε στον Τρίσταν το σώμα του. Φοβάμαι πως με μπέρδεψες με κάποιον που πιστεύει στο έντιμο παιχνίδι. Τι είπες? Εντάξει, ώρα για ξύλο. Όπως επιθυμείς. Πάμε να πάρουμε 5 σώματα ακόμα. Τι συμβαίνει? Πάλι παραφέρετε τους κανόνες μου. Νόα! Εσείς οι 5 ανόητοι αποτύχατε για τελευταία φορά. Τι γίνεται? Εξαφανίστηκαν. Όχι. Πήραν το σώμα του Τρίσταν μαζί τους. Δεν το πιστεύω. Θα μείνω στο σώμα της μαϊμούς για την υπόλοιπη ζωή μου. Και κάθε στιγμή που περνάει νιώθω περισσότερο σαν μαϊμού και λιγότερο σαν εμένα. Θα είμαι κοντά σου, Τρίσταν. Τώρα που το σκέφτομαι μπορώ να το συνηθίσω. Αφέντη Νόα. Εσείς οι 5 είστε αξιοθρήνητοι. Έτσι, Μοκουμπά, σας πήρα για να νικήσετε το Σέτο και τους φίλους του. Δώσε μας άλλη μια ευκαιρία. Θα τους κάνουμε να φαλιερίσουν. Πολύ αργά γι' αυτό, Γκάνσλεϊ. Σε παρακαλώ, Νόα, βοήθησέ μας. Μας χρειάζονται αυτά τα σώματα για να ξεφύγουμε. Φαίνεται μια αιωνιότητα που είμαστε κλεισμένοι στην εικονική Άβυσσο. Μπορείς να μας σώσεις. Δώσε μας τα σώματα και θα σε βοηθήσουμε να πάρεις πίσω την εταιρεία Χάιμα. Να με βοηθήσετε.
Θα ήμουν καλύτερα με 5 παπουίνους παρά με εσάς τους ανόητους. Είναι ώρα να φύγετε για τα καλά. Καταλάβατε? Για τα καλά? Παρακαλώ, σκεφτείτε το ξανά, κύριε. Όπως τα έλεγε ο πατέρας μου, η δουλειά σας είναι απαράδεκτη και γι' αυτό πρέπει να εξαφανιστείτε τώρα. Νομίζω πως θα σας φυλακίσω σε μια διαφορετική γωνιά του κόσμου μου για πάντα. Τώρα είναι ώρα να προκαλέσω ο ίδιος το Σέτο. Θα αποδείξω μια για πάντα ότι εγώ είμαι ο αληθινός κληρονόμος της αυτοκρατορίας Χάιβα.